Alpha News 95,5. Ενημέρωση με αλφα κεφαλαίο. Φίλες και φίλοι, είναι εδώ μαζί μας ο Γιάννης ο Γεωργιάδης. Το έχουμε προαναγγείλει, το γνωρίζετε και εσείς οι φίλοι που έχετε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έτσι, μέσα από το Facebook, μέσα από το Instagram. Ο Γιάννης ο Γεωργιάδης, καλημέρα. Καλημέρα σε εσάς και σε όλους τους ακροατές. Λοιπόν, δεν είστε εδώ με την ιδιότητα του μέλους της Κυνηγητικής Ομοσπονδίας Μακεδονίας Θράκης, ούτε με την ιδιότητα του Προέδρου των Θερμοϊδραυλικών, αλλά με την άλλη, την πολιτική, την αυτοδιοικητική όπως λέμε, αυτή του υποψηφίου Δημοτικού Συμβούλου με την παράταξη επανεκκίνηση για τη Δράμα και με υποψήφιο βεβαίως δήμαρχο τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά για την τοπική αυτοδιοίκηση ή κάνω λάθος? Όχι, δεν κάνετε λάθος. Το πρώτο μου εγχείρημα ήταν στην Ευρωβουλή, το δεύτερο ήταν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και τώρα πάμε στο τοπικό δημαρχείο. Ναι. Είναι η πρώτη φορά που κάνω αυτό το εγχείρημα. Τι ήταν αυτό που σας όθησε έτσι, για την επιλογή αυτή, η οποία βεβαίως είναι και συνειδητή, έτσι, δηλαδή και η επιλογή της παράταξης και η επιλογή του υποψηφίου, αλλά κυρίως όμως η επιλογή του να ασχοληθείς με την τοπική αυτοδιοίκηση, ας πούμε? Καταρχήν, γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος ανήσυχος. Ναι. Θεωρώ τον εαυτό μου ενεργό πολίτη. Με απασχολούν πάρα πολύ τα προβλήματα του τόπου, η καθημερινότητα. Στεναχωριέμαι με αυτά που στεναχωρούν όλους. Προβληματίζομαι και νομίζω είναι μια σειρά έτσι από διάφορα συναισθήματα που νιώθει καθένας καθημερινά, που είμαι από αυτός που δεν μπορώ να τα κρατάω μέσα μου και ψάχνω να βρω τρόπους να τα αντιμετωπίσω για το κοινό καλό πάντα, έτσι, σκεπτόμενος ανιδιοτελώς. Έτσι λοιπόν αποφάσισα και εγώ να συνταχθώ στο ψηφοδέλτιο του Παπαδόπουλου του Γιώργου, γιατί μας εννοούν πάρα πολλά πράγματα. Μπορώ να μιλήσω υπεύθυνα για την ακεραιότητα του χαρακτήρα του και για τις ικανότητες που έχει. Μας συνδέει και μια μακροχρόνια φιλία. Νομίζω ότι έχει ένα προφίλ το οποίο είναι το ιδανικό κατά την προσωπική μου άποψη να διοικήσει το Δήμο. Τώρα σε πιο προσωπικό επίπεδο θεωρώ ότι είμαι ένας άνθρωπος που όταν μπορώ να επηρεάσω αποφάσεις που επηρεάζουν την καθημερινότητά μου, νομίζω ότι πρέπει να επέμβω, πρέπει να βοηθήσω, έτσι. Γι' αυτό το λόγο βάζω και εγώ ψηφιότητα, εκθέτω τον εαυτό μου στους Δραμηνούς. Είσαι ένας από τους 1910, έτσι. Είναι, αναφέρομαι βεβαίως σε επίπεδο νομού, έτσι. Είναι 1910, 11 αν δεν κάνω λάθος, οι υποψήφοι σε όλο τον νομό, έτσι. Πάρα πολλοί υποψήφοι. Δεν ξέρω στις προηγούμενες εκλογές ή στο παρελθόν. Ήταν μικρότερος ο αριθμός. Αλλά δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το σύστημα που προωθεί τόσο πολλούς υποψηφίους. Προσωπικά με βρίσκει να διαφωνώ κατηγορηματικά. Καταρχήν κουράζει τον κόσμο αυτό το πράγμα. Δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα τα οποία τα βλέπουμε. Όλοι έχουμε να διηγηθούμε μια ιστορία, έχουμε ακούσει μια ιστορία για υποψήφιους από το ίδιο σόι κτλ. Από τον ίδιο εργασιακό χώρο κτλ. Και όταν πρέπει να βρει 200 υποψηφίους μέσω όρο, ένας υποψήφιος δήμαρχος, καταλαβαίνετε ότι δεν έχει και πολλές ποιοτικές επιλογές. Δηλαδή, αναγκάζεται ενδεχομένως ο άνθρωπος να στραφεί και σε όχι τόσο ποιοτικές λύσεις. Δηλαδή, θεωρώ ότι ένα ψηφοδέλτιο, ας πούμε, δεν θέλω να μειώσω κανένα, προς Θεού, έτσι. Ας είμαι εγώ αυτός που δεν θα έπρεπε να μπει στο ψηφοδέλτιο. Το λέω και το εννοώ. Ούτε υπονοώ κάτι. Απλά στη γενικότερη κουβέντα που κάνουμε, θεωρώ ότι ένα ψηφοδέλτιο με 50 υποψηφίους, ας πούμε, αντί για 100 στο κεντρικό ψηφοδέλτιο, 90 πώς είναι, ή 40, ας πούμε, θα είναι μια άλλη ποιότητα. Θα ανάγκαζε τον οποιοδήποτε υποψήφιο δήμαρχο, δεν μιλάω τώρα για την παράταξή μας, γενικά μιλάω, έτσι, ίσως να στραφεί, αν θέλει δεν θέλει, σε πιο ποιοτικές λύσεις. Αυτές οι ποιοτικές λύσεις θα έχουν και ένα αντίκτυπο στην αυριανή μέρα, στη διοίκηση του Δήμου, έτσι. Να τα βλέπουμε λίγο πιο. Είναι ουσιαστικά αυτό το απλό, ότι τα κριτήρια δεν θα ήταν μόνο η συγκέντρωση πολλών υποψηφίων, θα ήταν και άλλα τα κριτήρια της επιλογής του υποψηφίου. Θα αλλάζανε κατευθείαν τα κριτήρια. Ναι, σίγουρα. Ναι. Γιατί δεν είναι μόνο να εκλεγείς. Εγώ φαντάζομαι, είμαι σίγουρος ότι ένας υποψήφιος δήμαρχος δεν τον ενδιαφέρει. Ένας σοβαρός υποψήφιος δήμαρχος δεν τον ενδιαφέρει μόνο να εκλεγεί, τον ενδιαφέρει και η επόμενη μέρα. Βέβαια. Πρέπει να έχει πολύ βασικό αυτό, βέβαια. Το πιο βασικό από όλα. Πρέπει να έχει ποιοτικούς ανθρώπους δίπλα του, να μπορεί να διοικήσει υπεύθυνα ένα Δήμο. Ναι. Γιάννη Γεωργιάδη, πες μου λίγο σε παρακαλώ, πώς τοποθετείς εσύ τον εαυτό σου στη νέα δημοτική αρχή?
σε τι επίπεδο μπορείς εσύ να βοηθήσεις για όλους αυτούς τους προβληματισμούς, τέλος πάντων, που έχεις τώρα ως ενεργός πολίτης στη νέα Δημοτική Αρχή, στην περίπτωση βεβαίως που αυτή η νέα Δημοτική Αρχή είναι του Γιώργου Παπαδόπουλου? Σε ποιο επίπεδο και σε ποιο βαθμό μπορεί να υπάρξει δική σου βοήθεια? Εγώ ξέρω πού φτάνουν οι δικές μου γνώσεις. Ναι. Εγώ ξέρω ότι πέραν της επαγγελματικής μου ιδιότητας, δηλαδή το αμυγός τεχνικό κομμάτι, από τίποτα υπάρχει μια τεράστια εμπειρία που λέγεται για να ασχοληθούμε με τον κυνηγητικό συνδικαλισμό, που έχω έναν πλούτο γνώσεων όσον αφορά με τον ορεινό όγκο. Να το πω έτσι πάρα πολύ απλά, και λέω μια λέξη η οποία παίζει πάρα πολύ αυτές τις μέρες και είναι λογικό. Αλλά θα πρέπει λίγο να το δούμε λίγο από μια διαφορετική σκοπιά αυτό το κομμάτι. Ναι. Στο άκουσμα, ας πούμε, η αξιοποίηση του ορεινού όγκου σαφέστατα και είναι μέσα καταρχήν στο πρόγραμμά μας αυτό το πράγμα, έτσι. Είναι όμως λίγο γενικόλογο αυτό, έτσι. Γενικόλογο. Αξιοποίηση του ορεινού όγκου. Να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Πώς το σκέφτεσαι δηλαδή εσύ? Καταρχήν θα σας πω ότι γενικότερα, ας πούμε, η παράταξή μας στο κομμάτι αυτό, επειδή έγκυται λίγο στο τουριστικό, έτσι, στην τουριστική ανάπτυξη, ας πούμε, του Δήμου μας, ας πούμε, είναι όπως είναι και η ανάπτυξη της Αγίας Βαρβάρας και τα σχετικά, αλλά έχουμε σαν αιχμή του δώρατός μας την ανάπτυξη του ορεινού όγκου. Αλλά όταν λέω ανάπτυξη, δεν εννοώ μόνο όπως το φαντάζεται ο καθένας, με κάποιες εκδηλώσεις που μπορούν να γίνουν εκεί πάνω και να φέρουν κάποια έσοδα στο Δήμο κτλ. Το θέμα της ασφάλειας του ορεινού όγκου το έχει πιάσει κανένας? Έχουμε δει τι γίνεται δίπλα στον Εύρο, στη Ρόδο? Νομίζετε ότι είναι μακριά από εμάς? Για τις δασικές πυρκαγιές αναφέρεσαι τώρα. Ναι. Ξέρετε ότι έχουμε ένα μοναδικό οικοσύστημα, ή πόσοι το γνωρίζουν, το οποίο είναι, να το πω και αυτό, ενδυνάμει να γίνει και αυτό παρανάλωμα του πυρός. Και είναι στα όρια του Δήμου Δράμας, έτσι. Το μεγαλύτερο κομμάτι νομίζω ότι είναι στα όρια του Δήμου Δράμας. Ακριβώς. Υπάρχει ένα τεράστιο κομμάτι, το οποίο φτάνει μέχρι και το δάσος Ελατιάς, το πασίγνωστο σε όλη την Ελλάδα πλέον, το Καράντερ, έτσι. Μήπως θα πρέπει να δούμε πρώτα ποιος θα προστατεύσει αυτό το δάσος από τέτοιες καταστάσεις που μας στεναχωρούν και μας θλίβουν όλους μας, έτσι. Και μετά σε δεύτερο χρόνο να δούμε πώς μπορούμε να το αξιοποιήσουμε τουριστικά, στα πλαίσια που μπορούμε να το κάνουμε, στα πλαίσια που επιτρέπεται να το κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να δούμε το θέμα της ασφάλειας, να λύσουμε ότι θα διατηρήσουμε αυτό το πλούτο και θησαυρό που μας έχει χαρίσει ο Θεός σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο που ζούμε. Πολλοί δεν γνωρίζουν ότι έχουμε την πιο σπάνια χλωρίδα και πανίδα εδώ στην περιοχή μας, έτσι. Πρέπει να καταλάβει και να κρίνει ο Δραμηνός, πριν να αποφασίσει ποιον θα ψηφίσει, ποιος είναι αυτός ο δήμαρχος που θα του εγγυηθεί ότι θα παλέψει για να διατηρήσουμε αυτό το φυσικό πλούτο, γιατί μπορεί σε μια εβδομάδα να τον χάσουμε, όπως έγινε στον Εύρο. Και μετά θα κοιτιόμαστε. Και μετά δεν θα μιλάμε για ανάπτυξη ορεινού όγκου. Αυτό το οποίο θέτεις είναι πάρα πολύ σημαντικό, με την εξής έννοια, ότι εντάξει, βεβαίως και οι βασικές προτεραιότητες πρέπει να είναι της καθημερινότητας, η καθαριότητα, έτσι, ξέρω εγώ, το πάρκινγκ, το κυκλοφοριακό πρόβλημα κτλ. Εδώ όμως υπάρχει ένα ζήτημα, αυτό του δασικού όγκου, τέλος πάντων, του ανεκμετάλλευτου και του σε μεγάλο βαθμό απροστάτευτου δασικού όγκου, για το οποίο ούτε περνάει από το μυαλό μας. Ούτε περνάει καν από το μυαλό μας, και ας ελπίσουμε ότι δεν θα έχουμε καταστάσεις, δεν θα βιώσουμε καταστάσεις που βιώνουν τώρα στον Εύρο και στη Ρόδο, όπως προείπες. Επειδή έχω εικόνα, ναι, θα σας πω ότι υπάρχει ένας τεράστιος πλούτος, υπάρχει μια τεράστια πρώτη ύλη που λέγεται ξύλο. Ναι. Έχουμε το μάρμαρο, έχουμε και το ξύλο. Ναι. Νομίζω είμαστε οι πρώτοι σε παραγωγή στην Ελλάδα, έτσι. Ναι, και εγώ έτσι νομίζω. Αν δεν καταφέρουμε να διαφυλάξουμε την εργασία κάποιων ανθρώπων, και την άμεση αλλά και την έμεση, τότε νομίζω είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Αν δεν μπορεί ένας Δήμος να συμβάλλει σε αυτή την κατεύθυνση, στο να καταρχήν να διαφυλάξουμε, όπως έχω πει πριν, έτσι, και στη συνέχεια να αναδείξουμε αυτόν τον πλούτο που έχουμε, να φέρει και έμεσα έσοδα, έτσι, όχι μόνο τα άμεσα εννοώ από την πρώτη ύλη, νομίζω ότι δεν έχουμε λόγο να μιλάμε πλέον. Ναι. Να σας πω κάτι. Η Δράμα έπρεπε να χτίσει σε κάποια πράγματα τα οποία δεν έχει χτίσει. Και είναι κρίμα. Δηλαδή, δεν μπορεί να έχουμε μια τεράστια παραγωγή ξύλου και μαρμάρου και να μην έχουν γίνει κάποιες σχολές
Δηλαδή, στο παρελθόν δεν έχουν γίνει, ξέρω εγώ, συνεργασίες, προτάσεις, δεν έχει δοθεί η απαραίτητη πολιτική βούληση, ξέρω εγώ, design μαρμάρου και ξύλου. Τώρα λέω κάτι που μου έρχεται έτσι. Κατά το παρελθόν. Δηλαδή να βγαίνει η πρώτη ύλη από εδώ, αλλά όχι να φεύγει ακατέργαστα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Το ξύλο να μην κόβεται στο δάσος, να φορτώνεται στο φορτηγό και να καταλήγει ακατέργαστο. Η επεξεργασία να γίνεται εδώ. Η επεξεργασία να γίνεται εδώ. Είχε γίνει κατά το παρελθόν, υπήρξαν διάφορες προτάσεις, οι οποίες όμως δεν προχώρησαν. Μέχρι και για Ινστιτούτο Μαρμάρου, ας πούμε, εγώ θυμάμαι κατά το παρελθόν. Να ρωτήσω όμως εγώ τώρα, Γιάννη, υπάρχει δυνατότητα παρέμβασης από την Δημοτική Αρχή και από το Δήμαρχο για να γίνει κάτι τέτοιο? Γιατί θα μπορούσε κάποιος να σου πει ότι ξέρεις τι γίνεται, είναι θέματα της πολιτείας, είναι θέματα της εκάστοτε κυβέρνησης. Έχει τη δυνατότητα ο Δήμος να παρέμβει και στην κατεύθυνση αυτή? Είναι ξεκάθαρα θέμα πολιτικής βούλησης, θέμα στρατηγικό μιας παράταξης και θέμα ιεραρχίας, πόσο ψηλά το βάζει στην ατζέντα του. Ναι. Νομίζω είναι απόλυτα λογικό, αν ένας δήμαρχος το βάλει ψηλά στην ατζέντα του, να βρει τον τρόπο να το καταφέρει. Γι' αυτό εξάλλου θέλουμε και τέτοιους ανθρώπους. Γι' αυτό μιλάμε ότι θέλουμε και ανθρώπους αποτελεσματικούς, ανθρώπους ικανούς, να μπορούν να κάνουν τέτοιες τομές. Γιατί αυτό μιλάμε είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει στον τόπο μας και το χρειαζόμαστε. Αυτό δεν είναι μια ανάπτυξη? Ναι, φυσικά και είναι ανάπτυξη. Ανάπτυξη είναι μόνο οι δρόμοι? Φυσικά και είναι ανάπτυξη. Αυτό δεν θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας? Ωραία. Να το πάω λίγο πιο τουριστικά, λίγο πιο light. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πόσα δασικά εργοτάξια τα οποία είναι ερείπια. Ερείπια. Τα οποία είχαν κάποτε μαγειρία, ξενώνες, τα πάντα. Λοιπόν, γιατί δεν κάνει λοιπόν μια σύμβαση, μια προγραμματική σύμβαση ο Δήμος Δράμας με το δασαρχείο, να το παρακολουθεί προς χρήση, να γίνει ένα ορεινό κάμπινγκ, να πηγαίνει εκεί ο τουρίστας. Γιατί για τον τουρίστα δεν θέλουμε. Ναι. Τι έχουμε να το δείξουμε? Εμείς δεν έχουμε θάλασσα, όμως έχουμε ένα απέραντο δάσος. Έτσι, την οροσειρά της Ροδόπης. Είμαστε ο μοναδικός Δήμος ο οποίος δεν γίνεται ένα τρέιλ. Όλοι οι Δήμοι κάνουν trails. Το πιο απλό θα πω. Στη Δράμα έγινε ποτέ στον δασικό όγκο να ξεκινήσει από το Λιβαδρό, να πάει Σκαλωτή, Σιδηρόνερο, να δουλέψουν λίγο και αυτοί οι άνθρωποι? Σας λέω κάτι πάρα πολύ απλό. Ούτε αυτό. Επομένως, η ανάπτυξη δεν έχει γίνει ποτέ αυτό το πράγμα. Εντάξει. Ποτέ. Σας μιλάω κάτι που κάνουν πλέον όλα τα χωριά ένα τρέιλ. Και ο Δήμος Δράμας δεν το έχει κάνει ποτέ. Μιλάω για στο κομμάτι του Ρονούγκου, έτσι. Για ποια ανάπτυξη μιλάμε? Στα λόγια? Γι' αυτό λοιπόν εμείς σαν παράταξη ιεραρχούμε και λέμε πρώτα θα βρούμε τρόπους να προστατεύσουμε το δάσος. Δηλαδή πώς? Ευαισθητοποίηση κοινής γνώμης στο κομμάτι της εθελοντικής υπερασφάλειας. Είναι πάρα πολύ απλές οι λύσεις. Έτσι. Δεν βγάζουμε άος από το μανίκι. Ναι, οι οποίες απαιτούν, όπως είπες και πριν, πολιτική βούληση ως επιτοπλίστων και στη συνέχεια είναι απλά πραγματάκια τα οποία θέλουν, χρειάζεται πρώτα να τα πιστέψεις και στη συνέχεια να τα προωθήσεις, έτσι, και στη συνέχεια να μπορέσεις να μπεις στην διαδικασία της υλοποίησης. Τα πάντα είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Ναι. Εγώ αυτό πιστεύω, αυτό λέει η δική μου εμπειρία στο κομμάτι που διοικώ, να το πω σε εισαγωγικά εγώ, όταν βάζω κάποιους στόχους και ιεραρχώ και λέω ότι αυτό πρέπει να γίνει, θα βρω τρόπο για να γίνει. Αυτό δεν είναι η ικανότητα που είπα και πριν? Ναι, αυτό είναι το βασικότερο όλο. Βέβαια, υπάρχει το να βρω έναν τοίχο μπροστά μου και να πω δεν γίνεται, ας πούμε, νομίζω ότι στρίβονται το αραβόνος. Πρέπει να βρω τρόπο για να γίνει. Για το κοινό καλό δεν είναι? Δηλαδή δεν πρόκειται να ευνοηθεί ένας ολόκληρος νομός αν δεν προστατευτεί πρωτίστως και αξιοποιηθεί σε δεύτερο χρόνο αυτό το ακατέργαστο διαμάντι που έχουμε που λέγεται ορεινός όγκος. Τα έχετε συζητήσει αυτά με τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο? Υπάρχουν δηλαδή ουσιαστικά στις προγραμματικές, όπως λέμε, θέσεις της? Φυσικά τα έχουμε συζητήσει και μάλιστα χθες το βράδυ κάναμε μια πολύ μεγάλη κουβέντα στο εκλογικό μας κέντρο περί του θέματος. Γιατί προσωπικά και εμένα, αλλά και τον Γιώργο, αλλά και θεωρώ. Και ο Γιώργος νομίζω ότι είναι και εκείνος κυνηγός. Ασχολείται και εκείνος. Μιλάμε λοιπόν την ίδια γλώσσα με τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Εντάξει. Δεν του λέω κάτι το οποίο δεν το ξέρει. Μιλάμε την ίδια γλώσσα, με καταλαβαίνει απόλυτα. Δηλαδή αυτή η αλληλοκατανόηση που υπάρχει, δηλαδή, νομίζω μόνο προς όφελος θα είναι. Προς όφελος της κοινωνίας. Ποιο θεωρείς ότι είναι εκείνο το στοιχείο το οποίο διαφοροποιεί τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο από τους υπόλοιπους υποψηφίους και υποψήφιες δημάρχους της Δράμας? Δηλαδή, αν σε ρωτούσε κάποιος ποιο είναι το ατού, ποιο είναι ο άσος που έχει ο Γιώργος Παπαδόπουλος σε σχέση με τους υπόλοιπους, τι θα ήταν, ποιο είναι αυτό το στοιχείο το οποίο εσύ θα έβαζες μπροστά? Επειδή δεν το ξέρω πάρα πολύ καλά τον Γιώργο Παπαδόπουλο, θα πω πάλι αυτά που είπα και πριν. Τα δυνατά του χαρτιά είναι ότι είναι αποτελεσματικός, είναι ακέρος χαρακτήρας
είναι δίκαιος άνθρωπος. Πολλές φορές δηλαδή έρχεται σε διλήμματα, αλλά δεν θέλει να δικήσει κάποιον άνθρωπο, ας πούμε. Και γυρνάω και πολλά χρόνια πριν, όταν διοικούσαμε τον Κυνηγητικό Σύλλογο της Δράμας μαζί. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό που έχει ο Γιώργος Παπαδόπουλος, και δεν ξέρω αν το έχουν οι άλλοι, είναι η δίψα, η θέληση, όλη αυτή η γνώση που έχει συσσωρεύσει όλα αυτά τα χρόνια να τα κεφαλοποιήσει το Δήμο Δράμας σαν δήμαρχος. Έτσι. Αυτό το βλέπω δηλαδή στα μάτια του, στο λόγο του. Πιστεύω δηλαδή ότι θα εκτοξεύσει την πόλη μας. Πραγματικά, δηλαδή έχει ένα πρόγραμμα πάρα πολύ ωραίο, πολύ δυνατό, το οποίο τις επόμενες μέρες καταλαβαίνετε ότι σταδιακά θα ανακοινωθεί, έτσι, και για όλα τα θέματα, για τα δέσποτα, για αυτό που είπαμε πριν, και για άλλα θέματα τα οποία εγώ δεν έχω, ας πούμε. Την ίδια ερώτηση θέλω να την κάνω σε σένα προσωπικά. Αν και ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο για σένα να μιλάς για τον εαυτό σου, έτσι, αλλά θέλω να την κάνω για σένα προσωπικά. Αν δηλαδή ένας ψηφοφόρος τώρα σε ρωτήσει, μας ακούν, έτσι, για ποιο λόγο να ψηφίσω εγώ το Γιάννη του Γεωργιάδη? Συνολικά είναι δεν ξέρω, 800 περίπου υποψήφοι στο Δήμο της Δράμας. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι σου το κάνουν το ερώτημα αυτό, ή αν δεν σου το έχουν κάνει θα σου το κάνουν σίγουρα, έτσι, κάποιοι ψηφοφόροι, κάποιοι πολίτες. Ρε Γιάννη, για ποιο λόγο να ψηφίσω εσένα και να μην ψηφίσω τον Γκέρτα, ας πούμε? Ποιο είναι αυτό το στοιχείο το οποίο θα με κάνει εμένα να πάω στην κάλπη και να ψηφίσω τον Γιάννη του Γεωργιάδη? Νομίζω διαχρονικά ο κάθε άνθρωπος μέσα στην κοινωνία έχει γράψει την ιστορία του, έχει το όνομά του στον χώρο που είναι, στον κοινωνικό του περίγυρο, στον επαγγελματικό του χώρο, στο πιο στενό του οικογενειακό, έτσι, περίγυρο. Λίγο πολύ μεταξύ μας γνωριζόμαστε. Τώρα, εγώ δεν θέλω να πω στοιχεία που μπορώ να διακρίνω εγώ στον εαυτό μου. Το θέμα είναι οι άλλοι να τα διακρίνουν και να με ψηφίσουν. Και κατά συνέπεια και την παράταξή μας. Ουσιαστικά είναι το παρελθόν του καθενός, έτσι. Φυσικά αυτό είναι το βασικότερο όλων. Φυσικά. Εγώ δεν θα ψήφιζα, ας πούμε, κάποιον ουρανοκατέβατα τόσο εύκολο άνθρωπο, ας πούμε, αλλά πριν ψηφίσω, ή μάλλον να το πω διαφορετικά, δεν θα ψήφιζα κάποιον αν δεν έβλεπα και λίγο το παρελθόν του, λίγο την ιστορία του. Ποιος είναι, βρε αδερφό, αυτός ο άνθρωπος και τι έχει κάνει μέχρι τώρα στη ζωή του, ας πούμε. Εντάξει, ναι. Και να μην κρυβόμαστε. Έτσι δεν πρέπει να γίνονται έτσι οι πρέπει εκλογές. να είναι. Δυστυχώς όμως. Δηλαδή το ότι θα ψηφίσω τόσο εύκολα κάποιον επειδή, ας πούμε, είμαστε, ξέρω εγώ, έχουμε μια συγγένεια, τον Μπατζανάκη του Κουνιάδου που λέμε, και τον Κουμπάρο. Και έχετε ακριβώς. Μήπως θα έπρεπε να ψηφίσουμε λίγο πιο υπεύθυνα σε αυτές τις εκλογές? Μακάρι να γίνει αυτό πράξη. Μήπως πρέπει να δούμε, μιλάω για όλους τους υποψηφίους, αυτό που είπα πριν, το παρελθόν του κάθε υποψηφίου, το ήθος, το κύρος, τις κοινωνικές του συναστροφές στην καθημερινότητα μέσα στο Δήμο, μέσα στην πόλη, και αν τελικά αυτός ο άνθρωπος μπορεί να δώσει μια λύση σε ένα πρόβλημα, μπορεί να δώσει μια μάχη, μπορεί να υπερασπιστεί. Μιλάω να υπερασπιστεί τα συμφέροντα του Δήμου. Έτσι. Έχει κάποια εξειδίκευση κάπου. Αυτό θα έπρεπε να είναι το βασικό κριτήριο επιλογής όλων μας ως ψηφοφόροι. Επομένως, εγώ δεν πρόκειται να πω σε κανένα ψηφοφόρο τα δυνατά μου, τέλος πάντων, σε εισαγωγικά στοιχεία για να ψηφίσει. Θα του έθετα αυτά τα ερωτήματα, και αν νομίζει ότι εγώ μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτά, τότε, αν θέλει, μπορεί να ψηφίσει εμένα και την παράταξη του Γιώργου του Παπαδόπουλου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Θα τα ξαναπούμε. Ίσως έχουμε περισσότερα πράγματα να πούμε στο τέλος αυτής της προεκλογικής περίοδου. Θα πούμε πάρα πολλά ακόμα, βέβαια. Έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλημέρα.